Πού? Στο Παλέκαστρο. Στο Παλέκαστρο. Λέτε λοιπόν ότι αυτό που μας δείξατε πιο πριν και που σήμερα περάσαμε έτσι μετά από το διαφωτισμό, περάσαμε στην έκρηξη των επιστημών, λέτε ότι οι Μινωίτες, 5.000 χρόνια τώρα πίσω, το αποτύπωσαν στο δικό τους υπολογιστή. Ναι, το 1400 μπορούμε να πούμε. 1500 εντάξει. Είναι αυτό το έβριμα. Για πείτε μου λίγο. Γιατί εδώ θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Θεμιωτάκη που μου έδωσε την άδεια να το φωτογραφίσω και την κυρία Κατερίνα την Αθανασάκη που μου το φωτογράφησε και μου το έδωσε. Διότι εγώ ξεκίνησα από αυτό το έβριμα, εδώ που βλέπετε το Α, το οποίο ήταν γνωστό και είχε και μια αστρονομική. Όταν έγραφε το βιβλίο μου δηλαδή, αυτό με ενδιέφερε. Και πήγα σε αυτή τη μήτρα και αυτή είναι μια φωτογραφία του 1900 που την έχει δημοσιεύσει ο Ξανθουδίδης. Η πρώτη δημοσίευση είναι του Ξανθουδίδη. Να το δούμε σε όλη την οθόνη, παρακαλώ, του Δημήτρη το Φρακεδουλάκη. Ευχαριστώ. Ναι. Είναι η Α πλευρά και η Β πλευρά της μήτρας. Στο πίσω έχει και αυτό ενδιαφέροντα σύμβολα. Λοιπόν, υπάρχει μια θεότητα που κρατάει κάποια λουλούδια. Είναι 2 μήτρες που βρέθηκαν. Βρέθηκε το 1896. Πήγαμε στο Παλέκαστρο και βρήκαμε και το σημείο που βρέθηκε. Και το έχω υποδείξει, γιατί δεν ξέραν το σημείο και κάναμε μια πολύ ενδιαφέρουσα αποστολή και βρήκαμε και το καμίνι, διότι αυτή είναι μήτρα. Είναι μια πλάκα πέτρινη που πάνω ρίχναν χαλκό, βγάζανε το αποτύπωμα, το οποίο μετά αυτό το χρησιμοποιούσες σε ένα μαλακό υλικό, το σφράγιζες, δηλαδή σε ένα μαλακό ξύλο. Και αυτές οι βελόνες που βλέπετε εδώ πέρα είναι χρηστικά εργαλεία για να δουλέψει ο υπολογιστής. Και αυτή η λαβίδα, δηλαδή ένας διαβήτης. Αυτό τώρα γιατί δεν το είχε βρει κάποιος άλλος, είναι ένα ερώτημα που θα μου βάζετε, φαντάζομαι. Ναι, γιατί ήρθε σε σεμινάρ να μας το ερμηνεύσεις και αυτό έχει γίνει και δεκτό. Το δημοσιεύσαμε μαζί με τον κύριο Στράτο Θεοδοσίου από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, ένα άλλο αστρονόμο από Αμερική και κάποιους άλλους που μπήκαν στην ομάδα αυτή. Ελέγξανε τη λειτουργία του, επιβεβαιώσανε και έγινε δεκτό στο Mediterranean Archaeology and Archaeometry. Και μετά έγινε και χαμός με τη δημοσίευση. Ναι, το παρουσιάσαμε στο Διεθνές Συνέδριο Επιστημών που έγινε στην Αθήνα, Ευρωπαϊκό Συνέδριο, με ο κ. Μουσάς δηλαδή, που αυτό τώρα το έβριμα προηγείται και ερμηνεύει πώς υπάρχει αυτή η γνώση για το μηχανισμό, το πιο εξελιγμένο, το μηχανισμό των αντικειθήρων. Διότι ο οποίος έπεται όμως, δεν προηγείται. Έπεται, αλλά υπάρχει μια γνώση. Γιατί ο μηχανισμός των αντικειθήρων κάνει και άλλα πράγματα. Είναι προφανώς. Είναι πιο άρα λέτε ότι για να φτάσουμε στο μηχανισμό των αντικειθήρων. Υπήρχε μια γνώση στο Αιγαίο. Συσσωρευμένη, η οποία. Δεν χρειάζεται να λέμε αυτό που λέγαμε ότι το πήραμε τους Βαβυλωνίους, γιατί υπάρχει μια αναφορά ο Σάρος, που είναι αυτή η περίοδος επανάληψης του φαινομένου, και λέγαμε ότι ο Σάρος διασώζεται στον Ιώσυπο, νομίζω, όχι στο Σούδα. Πάμε στην τελευταία διακοπή. Θα επιστρέψουμε με ένα εντυπωσιακό βίντεο που έχετε. Ναι. Γιατί θέλω να πάμε μετά στο κομμάτι της ναυσιπλοείας. Να σας μιλήσω πρώτα για το κοσμολογικό μοντέλο των Μινωητών που βρήκα και μετά να πάμε στη δημοσίευση. Σύντομη διακοπή. Αντιθέσεις, επιστροφή, τελευταίο μέρος. Δυστυχώς, κύριε Τσίκριτζη, πολλά. Νομίζω ότι θα πρέπει να φέρουμε και άλλες εκπομπές. Αλλά έχετε φέρει στο προσκήνιο, θέλω να το πω, μια άλλη οπτική με την οποία μπορούμε να δούμε αυτό το πλούτο στο νησί. Εγώ δεν ξέρω αν το κέντρο του μινωικού πολιτισμού τελικώς ήταν η Κρήτη. Είναι το καλύτερο ανάγλυφο όμως αυτή τη στιγμή που υπάρχει του μινωικού πολιτισμού. Έτσι. Μπορεί το κέντρο να ήταν κι αλλού. Εγώ επανέρχομαι. Μπορεί η μήτρα να ήταν άλλη. Ενιαία. Σε όλο τον πλανήτη ενδεχομένως να μιλάμε για ένα πολιτισμό, ο οποίος έσπαγε στην ιστορική διαδρομή. Ανεξάρτητα από αυτό όμως, έχετε φέρει μια άλλη οπτική που ελπίζω υπεύθυνοι φορείς, από το μουσείο, τους αρχαιολόγους, μέχρι τοπικοί φορείς, περιφέρειες, δήμοι, ξενοδόχοι, όλοι, πανεπιστήμιο, καλά το είπατε, φυσικό τμήμα, εδώ είδα το ΙΤΕ συμμετέχει και προσπαθεί να βοηθήσει, πρέπει να αναδείξουμε ένα άλλο πρότυπο. Εν πάση περιπτώσει, δίνεται και μια άλλη οπτική, γιατί αξίζει να επισκεφτεί την Κρήτη, να σας πω. Προχθές είχαμε την περίφημη αφίσα με το παιδάκι από τη Σουηδία που έκλαιγε. Νομίζω ότι αν έβλεπε αυτά απόψε το παιδάκι από τη Σουηδία, θα έκλαιγε για ανάστροφα. Φεύγοντας από εδώ, δηλαδή, θα ήξερε και τι του γίνεται. Για έλατε λίγο, παρακαλώ πολύ. Πρώτη φορά στην εκπομπή σας θα παρουσιάσω μια άποψη που θεωρώ ότι είναι πιθανό το κοσμολογικό πρότυπο των Μινωητών και είναι αυτή η εικόνα που βλέπετε εδώ πέρα. Προσέξτε να δείτε τι υπάρχει εδώ. Αυτό ήταν και η αφορμή που ξεκίνησα. Έχουμε ένα ηλιακό σύμβολο που είναι ο Σταυρός, αυτό που σας δείχνω. Και έχουμε και το σύμβολο της σελήνης στο κάτω μέρος. Η πρώτη μου δουλειά, επειδή μετράω πάντα κουκίδες και γραμμούλες, παρατήρησα ότι γύρω από το Σταυρό υπάρχουν 18 κουκίδες.
18 χρόνια πήγε το μυαλό μου αμέσως. Αυτό που λέγαμε περνάμε τα φαινόμενα. Και έβλεπα και τη σελήνη. Γύρω από τη σελήνη υπήρχαν 28 πάλι κουκίδες. Χοντρικά, σε κάθε 18 χρόνια, μέσω όρο γύρω στο 1200, έχουμε 28 εκλήψεις. Μετά έκανα το εξής. Παρατήρησα ότι αυτά τα πράγματα που βλέπαμε πάνω μοιάζει πάρα πολύ με το δαχτυλίδι ο ήλιος αυτός. Οι κουκίδες θα μπορούσαν να είναι οι πλανήτες και έτσι να δείχνουν τον κόσμο τους, τη γη δηλαδή, σφαιρικά, και απάνω πώς περιφέρεται ο Κρόνος, Αφροδίτη, Άρης, Σελήνης, Ουρανός. Και αυτό που με εντυπωσίασε, για να δούμε ένα κοσμολογικό μοντέλο, δηλαδή αντιλαμβάνουν τη γη σαν κέντρο. Ναι. Όλα αυτά στηρίζονται σε μια κολόνα που αν μετρήσετε έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, η 7η είναι ο κόσμος τους. Έχουμε 6 φάσεις στην κολόνα πάνω, μου θυμίζει πάρα πολύ Παλαιά Διαθήκη. 6 μέρες δημιουργίας και 7η είναι ο κόσμος που ζούμε. Αυτή είναι μια άποψη. Μπορεί να πείτε και εσείς μια δικιά σας, έτσι, δεν είναι υποχρεωτικό να τη δεχτείτε, αλλά έχει μια τέτοια πιθανή ερμηνεία. Να μας δείξει τον κόσμο σε φάση δημιουργίας και να είναι τα ουράνια σώματα. Είναι όπως το αντίστοιχο που λέμε η Θεά Νούτ, που είναι πάνω από τον ουρανό και η Γκέμπ είναι η γη στους Αιγυπτίους. Να πάμε τώρα στο μηχανισμό των εκλήψεων. Αν το πάρετε αυτή τη μήτρα και βγάλετε ένα αντίγραφο, το καρφώσετε σε ένα μαλακό ξύλο ή σε βιλό, το μηνοϊκό υπολογιστή λέμε τώρα. Και πάρτε μια βελόνη και τη βάλετε και προσανατολίσετε βορρά-νότο τη διπλή γραμμή, οι ακτίνες του ηλίου θα δίνουν μια σκιά. Ανά μισή ώρα θα σας έδειχνε την ώρα. Ανά μισή ώρα? Την ώρα. Από το πρωί μέχρι το βράδυ που θα νύχτωνε. Είναι ένα ηλιακό ρολόι. Θα μπορούσε, δουλεύοντας, αυτό το έχουμε δημοσιεύσει στο επιστημονικό περιοδικό, να δουλέψουμε να προσδιορίζουμε το γεωγραφικό πλάτος. Υπόψη είναι όλα αυτά που σας λέω. Είναι στο μέγεθος της παλάμης είναι αυτό. Είναι πάρα πολύ μικρό. Δηλαδή είναι το πρώτο ηλιακό ρολόι χειρός. Φορητό είναι. Φορητό δηλαδή. Κινητό. Ναι, κινητό. Ναι. Θα μπορούσε να δουλέψει και για γεωγραφικό πλάτος. Είναι διάφορες προτάσεις που υπάρχουν που μπορεί να δουλέψει. Προσέξτε τώρα μερικές παρατηρήσεις που κάναμε απάνω, πώς ξεκίνησε η μελέτη. Διότι αυτό που είχε δημοσιεύσει ο Εύαν στο Μινώνα Παλάς, είχε φτιάξει ένα σκίτσο και ήταν λάθος. Γι' αυτό λοιπόν οι άλλοι ερευνητές δεν μπορούσαν να δουν ό,τι είδα εγώ. Μόνο όταν πήρα τη φωτογραφία από το μουσείο μπορέσαμε να το δούμε. Εδώ, όπως βλέπετε, υπάρχουν 15, υπάρχει ένα νούμερο, χαρακές. Εδώ 14. Πόσο μας κάνει? 29. 29, συγγνώμη. 29. Από κάτω είναι 14 και 16. Πόσο μας κάνει? 30. Θυμάστε που σας είπα από πανσέλινο σε Ναι, πανσέλινο είναι 29,5. Λοιπόν, αν κάθε μέρα καρφώνεις μία βελονίτσα και πηγαίνεις έτσι, εδώ, αν ξεκινάς από μια πανσέλινο, από μια έκλειψη, ας πούμε, σελήνης, εδώ θα έχεις μια άλλη πανσέλινο. Και ξανά πάλι άλλη μια πανσέλινο. Δηλαδή το 29,5 μέρες. Έτσι το αποτύπωσα. Τι έκαναν τώρα? Κάθε μέρα παρατήρησα ότι αν κάθε 6-7 μέρες που καρφώνεις τη βελόνα σου, ξεκινάς, βάνεις εδώ, ας ξεκινήσουμε λοιπόν, πήρα μία ημερομηνία, 10-12 του 10 είχαμε μία έκλειψη σελήνης. Και έβαλα τον ήλιο σε αυτή τη θέση, τους δεσμούς που σας είπα, στην ίδια ευθεία και την σελήνη σε μία πανσέλινο. Και άρχισα να μετράω μετά μία μέρες, να καρφώνω, κάθε 6-7 μέρες. Σας το δείξω βιντεάκι αυτό. Κάθε 6-7 μέρες μετακινώ τον ήλιο μία θέση προς τα πίσω. Και όταν ολοκληρωθεί ένας μήνας και άλλος ένας μήνας, αυτό που βλέπετε εδώ είναι οι δεσμοί. Μετακινούνται μία θέση, ομοιόμορφα. Θα το δείτε στο βιντεάκι πώς μετακινούνται αυτοί οι δεσμοί. Όλα αυτά από τη μήτρα του Παλεκάστρου. Ναι. Όχι, θέλω να το επαναλάβετε. Αυτά είναι στην Κρήτη απάνω, Ναι. δεν είναι κάπου αλλού. Δηλαδή, εσύ κινείς κάθε μέρα και όταν συμπληρώσεις 2 μήνες, μετακινείς και τις θέσεις των δεσμών. Θυμάστε που σας είπα 36 μοίρες περίπου. Ναι. Αυτά τα τριγωνάκια έχουν 36 μοίρες και είναι, αν εδώ που είναι οι δεσμοί, αυτός είναι δεσμός. Αν εδώ πέρα πέσει ήλιος, δηλαδή αν πάω εδώ πέρα, ας πούμε, ή εδώ που είναι τώρα ένας ήλιος, αν είχα φτάσει εδώ δεσμός και είναι και ο ήλιος εδώ πέρα, ή κοντά εδώ, σε αυτή τη γωνία δηλαδή, που είναι 27 μέρες κοντά στο δεσμό, και είμαι και σε πανσέλινο, έχω και ψελήνης. Αυτό είναι το μυστικό. Πείτε μου κάτι.
Αυτή την προσομοίωση την κάνατε για τη χθεσινή, ας πούμε, έκλειψη? Ναι, ξεκίνησα όχι και στο δημοσίευμα που έχουμε κάνει Ναι. στο περιοδικό για να επιβεβαιώσω ότι δουλεύει αυτό. Πήρα λοιπόν μια έκλειψη το 2010 και πρόβλεψα όλες τις εκκλήσεις μέχρι το 2028. Το βιντεάκι που θα σας δείξω μετά που θα τρέχει θα το δείτε αναλυτικά. Εμείς μπορούμε να συζητάμε και να βρούμε λοιπόν, όλες που τις λειτουργήσε εκκλήσεις. στην πράξη ο μηνοϊκός Δουλεύει και υπολογιστής, σήμερα. έτσι. Δουλεύει και σήμερα. Σαν εργαλείο δουλεύει και σήμερα. Φοβερό. Λοιπόν, αυτό δίνω αναλυτικά, ας πούμε, αν κάθε μέρα μετακινούμε. Το λέω γιατί έγινε στο Ηράκλειο πρόσφατα μια μεγάλη και καλώς έκθεση που είχε σχέση βεβαίως με το μηχανισμό των αντικειθήρων. Σωστά. Μάλιστα. Δεν θα έπρεπε αυτά να γίνουν έκθεση? Δηλαδή, μετά πόσα έχετε δημοσίευσει σε επίσημα Κοιτάξτε, επιστημονικά επίσημη δημοσίευση, περιοδικά. δημοσίευση είναι τον Ιούνιο-Ιούλιο θα βγει στο περιοδικό. Θα σας Έχει γίνει δεκτό, αλλά δεν έχει φώναξαν, μπει... ξέρω εγώ, από το μουσείο. Αυτό δεν θα ήταν ένα ωραίο έκθεμα και να το κάνουν με μια προσομοίωση για τον κόσμο? Τους έχω δώσει ένα αντίγραφο της δημοσίευσης, μόλις έγινε δεκτή, το γνωρίζουν. Εδώ στο μουσείο το γνωρίζουν. Το γνωρίζουν, ναι. Δηλαδή θα υπήρχε καλύτερη διαδραστική. Γιατί αυτοί διαδραστική. μου έδωσαν και το... Προφανώς. Νομίζω ότι θα ήταν μια καλή διαδραστική είσοδος, αν θέλετε, στο ίδιο το μουσείο. Τώρα που είναι και καινούριο, με καινούριες αίθουσες σιγά-σιγά. Θα μπορούσε να είναι ένα εντυπωσιακό. Τι λέτε τώρα, εδώ γίνεται χαμός με το μηχανισμό των αντικειθήρων. Αυτό που είναι και πιο νωρίς. Και είναι και στο Μουσείο του Ηρακλείου. Ακριβώς. Ναι, θα μπορούσε να είναι. Να σας προχωρήσω, να μην δείξω τις μέρες πώς δουλεύει. Εδώ προβλέπω, ας πούμε, μια έκλειψη που θα γινόταν 28. Να μου δείξετε το βίντεο. Το βίντεο. Παρακαλώ πολύ, γιατί ο χρόνος την επόμενη φορά. Εδώ πάμε γρήγορα για να σας δείξω ένα μήνα, τον 5ο μήνα, και εδώ προβλέπαμε την έκλειψη 15 Έκτου του 11. Που δηλαδή το δείχνω στην παρουσίαση. Αυτός είναι ο υπολογιστής. Εδώ βλέπετε στη δημοσίευση αυτή που έχω κάνει, εδώ έχει και την ημερομηνία που βλέπουμε εδώ πέρα, 25 Τετάρτου του 2013. Εδώ βρίσκεται ο δεσμός, η σελήνη, εδώ είναι αυτό που λέμε σήμερα, έτσι. Εδώ είναι ο ήλιος και είμαστε και σε πανσέλινο. Και είναι μία μερική, γιατί βλέπετε είναι ο δεσμός και είμαστε στα όρια. Γι' αυτό ήταν ακριβώς μερική η έκλειψη. Δεν ήταν ολική. Δηλαδή, αν ήταν μία θέση πιο μέσα ή εδώ σε αυτή τη θέση, δηλαδή μέσα στο τρίγωνο, θα είχαμε. Άρα ο μηνοϊκός αναλογικός ολική υπολογιστής υπελόγισε με απόλυτη ακρίβεια το και τι τη συνέβη. μερική. Έτσι, Και τη μερική. Ναι. Το τι συνέβη χθες το βράδυ. Ναι. Είναι εντυπωσιακό. μερική. Ωστόσο, υπολογίζει και τις άλλες. Δηλαδή, έχουμε και το Νοέμβριο, έχουμε μια ολική μερική έκλειψη σελήνης που από το Παλέκαστρο φαίνεται το 17% του ηλίου. Την προβλέπει και αυτή. Δεν ξέρω αν θα μπορώ να σας τα δείξω. Να, αυτή είναι η μερική έκλειψη, γιατί βλέπετε στο βόρειο μέρος, μέσα από την παρασκία πέρασε, ένα κομματάκι μαύρισε, αυτή είναι η εικόνα, και βλέπετε με κέντρο, εδώ στη Μαδαγασκάρη ήταν το κέντρο της έκλειψης. Εδώ πέρα βέβαια εμείς είμαστε εδώ η Κρήτη. Αυτά είναι από την NASA που το παρουσιάζουν. Εδώ είναι η έκλειψη που θα μας έρθει τον Οκτώβριο, που είναι και αυτή πάλι μερική. Ποια NASA, εδώ οι μηνοίτες το έχουν Ναι, αλλά εδώ είναι η επίσημη επιβεβαίωση, όπου θα είναι πάλι πιο μικρή να εμάς φανεί. μας πείσατε πάντως απόψε, δεν χρειάζεται καμία. Και εδώ είναι η έκλειψη ηλίου που προβλέπει, που είναι, βλέπετε το Παλέκαστρο που είναι. Εδώ θα έχουμε το 17%, δεν θα φάνει πολύ. Αν έχεις όμως ένα μαύρο και άλλοι, ξέρω εγώ, και είσαι ψαγμένος, δηλαδή ξέρεις ότι θα συμβεί, μπορεί να δεις να μειωθεί λίγο το φως του ηλίου σε ένα